Νότια Κρήτη, κάπου 40 χιλιόμετρα από το Ρέθυμνο, και ο δύσβατος δρόμος μας αποζημιώνει με τη θέα του Πρέβελη. Εξωτική παραλία Πρέβελη. Μπορείς να κάνεις μπάνιο και στα γλυκά νερά, στις εκβολές του ποταμού Κουρταλιώτη, αλλά και στα αλμυρά νερά της θάλασσας. Είναι εκπληκτικά. Είναι αγαπημένος προορισμός για τουρίστες από Ελλάδα και εξωτερικό που θέλουν να απομακρυνθούν από τον πολιτισμό και να βρουν καταφύγιο στην κρητική αυτή οάση. Από τα Χανιά κατέφτασε για μονοήμερη εκδρομή και η Μαρία με την οικογένεια. Ήρθα για να φέρουμε την κοπέλα που είναι από τη Ρόδο και να δει ένα υπέροχο τόπο της Κρήτης. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Αξίζει να έρθεις, μεγάλη διαδρομή βέβαια. Καλά εξοπλισμένος που να έρθει. Είχα έρθει ξανά πολύ μικρή και τώρα σκαρφάλωμα στα βράχια, καταράχτες. Υπέροχα. Και ποιος σας έφερε? Στις όχθες του ποταμού, οι φοίνικες προσφέρουν την πλούσια σκιά τους. Το 2010, ένα μεγάλο μέρος από το φοινικό δάσος κάηκε από μια πυρκαγιά που ξέσπασε στην περιοχή. 2 χρόνια μετά, οι φοίνικες ξαναγεννιούνται από τις τάχτες τους και βάζουν τη δική τους πράσινη πινελιά στο καταγάλανο τοπίο.